Love Radio. Η Άννα, ξαδέρφη μας, παντρεύει την Ελένη, την ξαδέρφη της, και πηγαίνουμε προς το γάμο και θα δείτε αυτά. Θα δείτε αυτά! Κάποιες προσωπικές οικογενειακές στιγμές και πηγαίνουμε προς το Πάρνηθα. Είμαστε στο αμάξι και πηγαίνουμε στο γάμο. Κάνει λίγο ζεστή. Κάνει, ναι, έχουμε υδρώσει γενικότερα. Αλλά η διάθεση είναι στο full. Εδώ είναι η μαμά μου. Κουκλάρα. Και η θεία μου. Καρακουκλάρα. Μαύρη ζώνη, Για καράτερη είναι πρώτη. Θα σας εξοντώσω όμως. Αυτό είναι. Πολύ απότομα μου το Ένα-δύο. Να το. Νίκη, πες γεια. Γεια σου Έλενα, να ζήσεις το ζευγάρι και στα δικά μας οι ανήπαντρες. Μου αρέσουν πονιές. Αυτή είναι η Καλομήρα. Και ο Βασίλης, γεια. Ο άξιος νονός. Γεια. Άντε και στα δικά σου, Λινάκη μου. Να την κουπάρα! Τι κάνετε, ποια να χαιρετήσω. Έλα Μαριά, άξια να είσαι. Έλα Μαριά, μαμά. Τι με βγάζει, βίντεο. Εμένα. Πρέπει να πούμε. Όχι ο Χρήστος. Έλα ρε Χρήστο. Γεια σου Χρήστο. Τι καλή μεταδιά. Άξιος, άξιος. Μετά σου δώσω τις ευχές. Νίκαια και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ο Θεός ημών, δόξη και τιμή στεφάνωσον αυτούς. Κύριε ο Θεός ημών, δόξη και τιμή στεφάνωσον αυτούς. Απαγορεύεται. Κάτσε ρε μάνα, να ριζώσει ρε μάνα. Φτάνει ρε παιδιά, φτάνει. Έστε τέλος, και στο πνεύμα το Άγιον, το Κύριον, των ζωοποιών, των εκτοπατρός εκπορευμάτων, εκπορευόμενων, των συμπατρί και Υιό, συμπροσπινόμενων και συνδοξαζόμενων, των αλήσεων για των προφητών. Του Θεού νεφέλη, από εκεί, εις το όνομα του Πατρός. Αμήν. Τίποτα.
και του Υιού. Αμήν. Και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Μόλις τελείωσαν τα μυστήρια και η βραδιά συνεχίζεται. Μας έφερα κρασί. Θα το πω και στα αγγλικά. Εγώ θέλω να πω γεια στο Λεωνάρντο Ντικάπριο. Που μπορεί κάποιο τηλέφωνα σήμερα πάρα πολλά, αλλά δεν μπορούσα, έβλεπα την βάφτιση. Εδώ ρε στην Νίκη, εμένα έχει στείλει. Εγώ σου λέει με παίρνεις άλλο τηλέφωνο. Σε το ξεπεράσω. Παίρνεις τηλέφωνο μου, στέλνεις μηνύματα. Ό,τι έγινε, πάτσε να με ενοχλεί. Οκ, γεια σας. Ήρθαν τα πρώτα φαγητά. Εδώ βλέπουμε έχουν βουρς στο πατσά. Για να δούμε. Είναι αυτό το πιάτο. Σήμερα γάμος γίνεται σ' ωραίο περιβόλι, σ' ωραίο περιβόλι. Θα πρέπει νύχτη να αγαπάς, να μην ετοιμαλώνεις, να μην ετοιμαλώνεις. Το τακούνι μου! Θέλω να σε εκεί, θέλω να συμβεί, θέλω να σε εκεί. Χριστιανοί, πάντα καλά. Ευτυχισμένοι και είμαστε ελεύθερες, οι παντρεμένοι καλά να πάθουμε. Το είχατε συνεννοηθεί, Είχαμε πει με την Ελένα που θα δώσει κατευθείαν, αλλά το πέταξε. Δεν το πιάσα. Πώς κάνει στη Μαριάτσα να σταματάει να μιλάει. Δεν θα πας βίντεο! Μπορώ να γίνω και φωτιάς, ποιος γελένος μου ο Ντουνιάς. Είμαι ερωτευμένος με τα μάτια σου, στο έχω πει και πάντα θα στο λέω. Δεν το έχουν κάνει λίγο φασί, τρανς. Και τρελαίνεσαι. Και χτυπιές μέσα! Σοφία πόσο τρελαμένη, πάρε και τα Σοφία τώρα. Έλα Σοφία, πήρε σου! Είσαι κομμάτι! Σαχέλη η Νίκη! Ξεδιπλώνεται! Πώς το κάνεις αυτό? Ξέρω εγώ ρε! Για κάτω πάλι! Πάω το κορμί μου! Κουνάω και κορμό και κεφάλι ρε, αυτό είναι το μυστικό. Εσύ δεν πες γιατί πας και το είδες στο πώς είναι. Δεν καλύτερα. Έλα το χορέψουμε το τικατάκα. Ναι, να το χορέψουμε. Έλα χορέψουμε το τικατάκα. Τι κατάκας. Πώς θα το χορέψουμε ρε.
Τα χείλη σου μυρίζουν αλκοόλ. Μα δεν με νοιάζει, δεν με πειράζει, απλώς θέλω να τα γευτώ. Πήγανα για πικάτα. Όχι. Έλα χορέψει η μαλάκα. Κορώνα στο κεφάλι σου, με έχεις θυμιλήσει. Σοφία, έλα. Και τι τους είπες? Τους είπες πως τα μάτια σου εμένα μόνο θέλεις. Στις δύσκολες τις ώρες σου. Έτοιμος για σένα είμαι, τόσο πάει ζεσταίνομαι. Έτοιμος για σένα είμαι, τόσο θα ψηφέρχομαι. Τι να κάνω? Αυτό ήταν. Αυτό ήταν. Σοφία. Αυτό τελείωσε το βλέπει. Καληνύχτα.